Hello there, I'm Pavlos Pavlidis from Thessaloniki, Greece. I'm a certified Reiki master in Komio Reikido and Sensei Reikido, schools of Reiki that follow the Japanese teachings without the Western influence. I also have created quantum reconstruction healing method, which is my version on quantum healing as the result of more than 20 years of experience on energy healing. This is the new video on daily energy focused of high energy hours for the day, and today's video is for Sunday the 13th of Mars. If you use the material of my videos, it will help you on your efforts and on your practices, and the energy boost of the strong hours will give you the best results on your goals. If things don't go as well as you wish them to go, you probably need to reconsider your approach to your goals, and definitely you have to look for a new and a better point of view on your approach to achieve them. Before the special hours begin, choose carefully what you want to empower and do some pre-work on it so you can increase your focus power to make it be an action with more opportunities on success. Remember on focusing with clarity on the goal you have chosen to give your creative energy. Remember to ground your body by putting your feet on the floor or by sitting down with your root chakra touching the ground. By that way, you will allow the energies flow freely at their maximum power as they pass through your energy system to bring you the best of results on your goal. While we are tuning into the high in energy hours, it is better for us to be in a peaceful state of mind. It will help us to remain centered in the flow of energy, and by being in a peaceful state, we will benefit in the best way possible at the present moment. This time we have one big strong energy for the day. This one big stroke moment of the day will be from 5 p.m. to 7:20 p.m. 5 p.m. to 7:20 p.m. That's all for today's daily energy forecast. I live in Greece, meaning that I am at Athens time zone. The hours I give you, you will have to convert them to your time zone, and in the description below, I have put a time converter link for you to find your region's time for these special strong hours of the day. Since you like the content of my videos, remember to subscribe, press the like button, and share them with everyone you think that's interested and will benefit from them. Also, select all notifications to stay tuned on Daily Energy Forecast and for other special videos that has to do with subjects like quantum leaps of the planet and other interesting universal energy events. Tomorrow again, take care. Γεια σας, είμαι ο Παύλος Παυλίδης από τη Θεσσαλονίκη. Είμαι επιστοποιημένος Reiki Master στα συστήματα Komio Reikido και Sensei Reikido. Σχολές οι οποίες είναι ιαπωνικής γραμμής διδασκαλίας Reiki χωρίς δυτικές προσμίξεις και επιρροές. Επίσης έχω δημιουργήσει τη θεραπευτική μέθοδο κβαντικής ανοικοδόμησης, η οποία είναι το αποτέλεσμα εμπειρίας πάνω από 20 χρόνια ενεργής ενασχόλησης με ενεργειακές μεθόδους αυτοβελτίωσης και θεραπείας. Αυτό είναι το νέο βίντεο για την ημερήσια ενεργειακή πρόβλεψη των ορών υψηλής ενέργειας της ημέρας και το σημερινό βίντεο είναι για την Κυριακή 13 Μαρτίου.
Εάν χρησιμοποιείτε το υλικό των βίντεών μου, θα σας βοηθήσει στις προσπάθειές σας και στις πρακτικές σας και η ενεργειακή όθηση των δυνατών ορών θα σας δώσει τα καλύτερα αποτελέσματα στους στόχους σας. Εάν τα πράγματα δεν πάνε όπως θα θέλατε να πάνε, το πιθανότερο είναι ότι πρέπει να επαναξετάσετε την προσέγγιση σας στους στόχους σας και σίγουρα θα πρέπει να ζητήσετε μια νέα καλύτερη οπτική στην προσέγγιση σας για να πετύχετε την εκπλήρωση του στόχου σας. Πριν ξεκινήσουν οι ισχυρές ενεργειακά ώρες, επιλέξτε προσεκτικά τι θέλετε να ενδυναμώσετε και το ιδανικό είναι να κάνετε κάποια προεργασία πάνω σε αυτό. Κάνοντας προεργασία θα μπορέσετε να αυξήσετε την δύναμη της εστίασής σας για να έχετε πιο πολλές πιθανότητες επιτυχίας σε αυτό που επιλέξατε. Θυμηθείτε να εστιάσετε με σαφήνεια και διάβγεια στο στόχο που έχετε επιλέξει για να πάει όσο πιο αποτελεσματικά γίνεται εκεί η δημιουργική σας ενέργεια. Θυμηθείτε να γιώνετε πάντα το σώμα σας βάζοντας τα πόδια σας, τα πέλματά σας στο πάτωμα ή με το να καθίσετε στο πάτωμα με το τσάκρα της ρίζας να αγγίζει το έδαφος. Έτσι θα επιτρέψετε στις ενέργειες να ρέουν ελεύθερα στη μέγιστη ισχύ τους με λιγότερα εμπόδια καθώς ταξιδεύουν μέσω του ενεργειακού σας συστήματος για να σας φέρουν τα αποτελέσματα που επιδιώκετε. Όταν συντονιζόμαστε με τις ώρες υψηλής ενέργειας, καλό είναι να είμαστε σε μια γαλήνια κατάσταση του νου. Μας βοηθά να παραμείνουμε κεντραρισμένοι στη ροή της ενέργειας και να αποκομίσουμε τα μέγιστα ωφέλη της δεδομένης στιγμής. Αυτή τη φορά έχουμε μία μεγάλη δυνατή κορύφωση ενέργειας και η μεγάλη αυτή φάση της ημέρας θα είναι από τις 5 έως τις 7 και 20 το απόγευμα. 5 έως τις 7 και 20 το απόγευμα. Αυτά ήταν όλα όσον αφορά την σημερινή μερίσια πρόβλεψη ενέργειας. Εφόσον σας αρέσει το περιεχόμενο των βίντεό μου, θυμηθείτε να εγγραφείτε, πατήστε το like και μοιραστείτε τα με όλους όσους πιστεύετε ότι ενδιαφέρονται και ότι θα ωφεληθούν από το περιεχόμενό τους. Πατήστε στο καμπανάκι επιλέγοντας όλες τις ειδοποιήσεις για να μείνετε συντονισμένοι στην ημερήσια πρόβλεψη ενέργειας και για έκτακτα βίντεο που έχουν να κάνουν με ενεργειακά φαινόμενα όπως τα πλανητικά κβαντικά άλματα και άλλες ενδιαφέρον εκπλήξεις. Αυτά για σήμερα. Αύριο ξανά με το καλό. Γεια χαρά!